Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Όντως σήμερα ήθελα να σας μιλήσω για την οδήγηση. Καταρχήν θέλω να ξεκινήσω. Πόσο ακριβή είναι η βενζίνη? Έχει φτάσει 1,7 ευρώ το λίτρο. Και βάλε νάτος ο άνθρωπος που ξέρει για βενζίνες. Είναι τόσο ακριβή που σε λίγο ακόμα και οι αναρχικοί θα έχουν δεύτερες σκέψεις πριν πετάξουν μολότοφ. Μπορεί να τους δείτε να πετάνε μπουκάλια μπύρας που θα περιέχουν μέσα μπύρα. Κάπως, πάρε αυτό μπάτσε. Σκάνα 2 ωράκι τα ρούχα σου τα κολλάνε. Θα δεις. Εγώ πάντως σταμάτησα να οδηγώ, διότι είχα μια περιπέτεια. Τις προάλλες έκανα μια βλακεία στο δρόμο, το παραδέχομαι. Και ο άλλος οδηγός τσαντίστηκε, άρχισε να με κυνηγάει. Πέρασε 80 κόκκινα, 70 στόπ. Κόντεψε να σκοτώσει 90 γιαγιάδες για να φτάσει δίπλα μου και να κάνει τι? Αυτό που κάνουμε όλοι, ξέρετε το. 2 χιλιόμετρα για ένα αποδοκιμαστικό βλέμμα. Βέβαια μετά μου έκανε και την άλλη κίνηση, ξέρετε το. Κατέβασε το παράθυρο σου. Γιατί το κάνουμε ακόμα έτσι αυτό? Δεν υπάρχει κανένα παράθυρο που να κατεβαίνει έτσι. Νομίζω το κάνουμε γιατί η άλλη κίνηση δεν εκφράζει το πόσο οργή έχεις εκείνη τη στιγμή. Μπορεί να φτάσει δίπλα στον άλλον και να είσαι κάπως «Ψτ, φιλέ!» Πού το έχεις? Βέβαια, εκεί να σας εξηγήσω γιατί έκανα τη βλακεία. Γιατί ακολουθούσα οδηγίες από το GPS. Και οι οδηγίες ήταν γυναικείες. Ξέρετε αυτό το «στρίψτε αριστερά, στρίψτε δεξιά, φτάσατε στον προορισμό σας». Αυτό δεν είναι καθόλου ρεαλιστικό. Δεν έχω ακούσει ποτέ γυναίκα να δίνει τόσο σαφείς οδηγίες. Άμα ήταν ρεαλιστικό, θα πρέπει να είναι κάπως στρίψτε αριστερά, όχι, δεξιά, όχι, αριστερά, όχι, δεξιά, όχι. Αχ, ένα μαγαζί με παπούτσια. Φτάσαμε στον προορισμό μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ. Λοιπόν, σήμερα ήθελα να σας μιλήσω για μια περιπέτειά μου, διότι γνώρισα έναν άνθρωπο ο οποίος δεν του άρεσε ούτε ο φραπές, ούτε η φέτα. Ναι, γιατί χειροκροτάτε σε αυτό, δεν έχω καταλάβει. Νομίζω ότι σε όποιον δεν αρέσει ο φραπές και η φέτα θα πρέπει να του παίρνουν το ελληνικό διαβατήριο και να τον διώχνουνε. Πώς γίνεται να μην σου αρέσει ο φραπές? Είναι το τέλειο ρόφημα. Είναι το μόνο ρόφημα το οποίο όταν τελειώσει μπορείς να βάλεις νερό και να ξαναγίνει φραπές. Υπάρχει άλλο ένα πράγμα στη φύση που συμπεριφέρεται έτσι. Τα δέντρα. Ουσιαστικά ποτίζεις το φραπέ σου. Το κατακάθι από τον πρώτο φραπέ είναι ο σπόρος από τον οποίο θα γεννηθεί ο δεύτερος φραπές. Γιατί άλλωστε νομίζετε ότι λέμε φραπεδιά? Είναι κατά τον βελανιδιά, μουσμουλιά, μυχδά. Είναι μέρος της φύσης. Και πολλοί κόσμος αναρωτιέται γιατί στο εξωτερικό δεν πίνουν φραπέ. Γιατί πίνουμε μόνο εμείς οι Έλληνες? Θα σας πω γιατί. Διότι στο εξωτερικό έχουνε δουλειές. Ο φραπές παίρνει μια μισή ώρα να τον πιείς, μία ώρα να τον πιείς, μισή ώρα στην τουαλέτα. Έχει μια διαδικασία τέλος πάντων. Και αυτός ο άνθρωπος δεν του άρεσε ούτε η φέτα. Δεν γίνεται. Η φέτα είναι το πιο γαμάτο τυρί. Πόσο γαμάτο τυρί είναι η φέτα? Είναι τόσο γαμάτο που κάνει άλλα φαγητά που δεν είναι γαμάτα να είναι γαμάτα. Ας πούμε, αγκούρι, ντομάτα, μούφα, φέτα, χωριάτικη. Ναι, παιδιά, άμα το σκεφτείτε λίγο, τι είναι η χωριάτικη χωρίς φέτα? Απλά σαλάτα. Εντάξει, πόσο γαμάτο τυρί είναι η φέτα? Είναι τόσο γαμάτο που όταν πηγαίνεις στο σούπερ μάρκετ και λες θέλω μισό κιλό φέτα και σου λένε είναι 1,5 να το αφήσω, λες εννοείται. Αυτό δεν μπορείς να το κάνεις με άλλο φαγητό. Δεν μπορεί να... Θέλω μισό κιλό φασολάκια. Είναι 1,5 να το αφήσω. Καλά, είσαι μαλάκας. Τουλάχιστον βάλε και 4 κιλά φέτα μα να το αφήσεις. Πόσο γαμάτο τυρί είναι η φέτα? Θα σας πω πάλι πόσο γαμάτο τυρί είναι η φέτα. Είναι τόσο γαμάτο που όταν κάποιος έχει πάρα πολύ ωραίο σώμα λέμε είναι φέτες. Δεν λες σε περίμενε. Κοίτα τον τύπο. Κασέρι. Μιλάμε με τσοβόνε ο τύπος. Τρώτε φραπέ, πίνετε φέτα. Μπράβο, ευχαριστώ πολύ. Σήμερα ήθελα να σας μιλήσω για μια περιπέτειά μου επειδή πήγα στο αεροδρόμιο και εκεί για κάποιο λόγο νομίζαν ότι είμαι τρομοκράτης. Εντάξει, δεν φορούσα αυτά τα γυαλιά, το παραδέχομαι. Και άρχισαν να μου κάνουν όλες αυτές τις ερωτήσεις που κάνουν στο αεροδρόμιο για να μάθουν αν είσαι τρομοκράτης. Η πρώτη ερώτηση ήταν, κύριε, φτιάξατε τη βαλίτσα μόνο σας? Όχι, με βοήθησε η μαμά μου. Συγγνώμη, αυτό δεν είναι αστείο, κύριε. Εντάξει, με βοήθησε η δική σου μαμά. Αυτό είναι λίγο πιο αστείο. Έχουν μια καταπληκτική ερώτηση στα αεροδρόμια και με σταματάνε και μου λένε, κύριε, έχετε όπλα στη βαλίτσα?
Γιατί νομίζουν αλήθεια ότι οι τρομοκράτες είναι δολοφόνοι, αλλά και ειλικρινείς. Ή δεν έχουν εκπαιδευτεί για μια τέτοιου τύπου ερώτηση. Έχετε όπλα στη βαλίτσα? Ναι, ένα μπαζούκα. Όχι, ρε γάμο. Το πιστεύω ότι μου ξέφυγε. Και τι θα γίνει δηλαδή αν περάσει ο άλλος με όπλο μέσα στο αεροπλάνο και το βγάλει? Θα σηκωθούμε όλοι και θα είμαστε κάπως ψεύτης. Το ρωτήσατε και είπε ψέματα. Και τέλος πάντων μπαίνω μέσα στο αεροδρόμιο, μπαίνω μέσα στο αεροπλάνο. Εκείνη την ώρα είναι ο πιλότος και κάνει την πρώτη του ανακοίνωση. Ξέρετε το κλασικό καλησπέρα σας. Ομιλείτε με τον κυβερνήτη Κώστα Γεωργίου. Γιατί πρέπει να ξέρουμε το όνομα του κυβερνήτη? Την επόμενη φορά που θα το κάνει αυτό, κάντε μια πλάκα στο διπλανό σας. Όταν θα πει ομιλείτε με τον κυβερνήτη Κώστα Γεωργίου, απλά γυρίστε το διπλανό σας και κάντε αυτό. Όχι, ρε πούστη. Το χειρότερο πιλότο μας στείλανε. Έχεις του κάνει 5 φορές. Και βέβαια, το όνομα του κυβερνήτη είναι το μόνο πράγμα που καταλαβαίνετε στην ομιλία του, γιατί το υπόλοιπο έχετε ακούσει πώς πηγαίνει, έτσι. Κυρίες και κύριοι, ομιλείτε με τον κυβερνήτη Κώστα Γεωργίου. Άρα μας εξάγει, μπορεί να περάσουμε αγαστρία, καλή δημοκρατία. Στα διάγεις περίπου εξάγει, θα περάσουμε αγαστρία. Θα σε βρει μόνο διάγεις πίσω αγαστρία. Και το μόνο διάγεις ευχαριστώ. Φίλε, είπα Αθήνα, είμαστε στο αεροπλάνο. Έχεις το καλύτερο πράγμα με το να ταξιδεύεις στην Ελλάδα με αεροπλάνο. Είναι το πιο ελληνικό πράγμα που μπορεί να σου συμβεί. Είναι το χειροκρότημα την ώρα που ακουμπάει η ρόδα του αεροπλάνου στην προσγείωση. Που σηκώνεται ο Έλληνας και νομίζει ότι είναι συναυλία. Μπράβο! Θα βγει ο πιλότος δηλαδή και θα είναι κάπως πτήση 666, ήσασταν καταπληκτικό κοινό. Και θα σας πάω για ανκόρ στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πολύ κυρίες και κύριοι. Καλό βράδυ. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στις περιπέτειες του Λάμπου. Σήμερα θέλω να σας μιλήσω για τις τουαλέτες. Γιατί εκεί εγώ έχω ένα τεράστιο πρόβλημα. Όταν είμαι μέσα σε μια δημόσια τουαλέτα και κάποιος χτυπάει, δεν ξέρω τι πρέπει να πω. Οι φίλοι μου λένε ότι πρέπει να πω άλλος. Αλλά δεν μου αρέσει αυτό το άλλος, γιατί είναι λες και υπάρχει κάποιος άλλος εκτός από εμένα στην τουαλέτα. Λες και εγώ είμαι ο μάνατζερ της τουαλέτας και βγαίνω και ένα και φίλε, παίζει άλλος. Έχουμε κάνει κρατσούλα. Θα σε εξυπηρετήσω σε 2-3 λεπτάκια, το παιδί τελειώνει. Μπράβο, ευχαριστώ πολύ. Και βέβαια, το τι λες όταν κάποιος χτυπάει την πόρτα δεν μπορεί να συγκριθεί με αυτό που λες όταν έχεις ξεχάσει να κλειδώσεις την πόρτα της τουαλέτας. Και απλά κάποιος μπαίνει. Και μιλάμε για τους πιο ποιοτικούς διαλόγους στην ιστορία της ανθρωπότητας. Ξέρετε αυτά τα. Οδυνηρές στιγμές. Και γενικώς το πρόβλημα είναι ότι τελευταία οι τουαλέτες έχουν αρχίσει και αλλάζουν. Τα σήματα συγκεκριμένα. Παλιά είχαμε άντρας-γυναίκα. Όλοι ξέραμε πού πηγαίναμε. Τώρα έχουν αρχίσει και βάζουν κάτι σουρεαλιστικά σήματα. Πας εσύ κατουργέσαι πάνω σου και πρέπει να λύσεις ένα γρίφο. Λες τώρα τι είμαι εγώ? Είμαι ένας πίγασος πάνω σε ένα ουράνιο τόξο. Είμαι ένας κένταυρος στη σελήνη. Γαμώτο. Έχουν αρχίσει και αλλάζουν και τα συστήματα. Το αυτόματο καζανάκι. Το πιο αγενές πράγμα που υπάρχει. Κάθεσαι εκεί. Αλλά. Ποιος είναι? Πού είσαι? Φανερό σου. Καταλαβαίνεις ότι το καζανάκι κάθεσαι όσο πιο ακίνητος γίνεται. Ανοίγω, κλείνεις τα μάτια. Φωτοκύτταρα στις τουαλέτες. Καταλαβαίνω ότι πρέπει να κάνουμε οικονομία, αλλά φωτοκύτταρα. Αν μπαίνεις μέσα είναι σκοτάδερης. Έλα. Άνοιξε, θέλω να κατουρίσω. Έλα. Και τέλος πάντων υπάρχει και κάτι άλλο που με εκνευρίζει με τις τουαλέτες. Είναι αυτοί οι τύποι γνωστοί που συναντάς στις τουαλέτες και σου δίνουν το χέρι τους και σου λένε είναι υγρό το χέρι, βέβαια. Σου λένε μην ανησυχείς, νερό είναι. Ναι, λες και υπήρχε περίπτωση να είναι κάτι άλλο δηλαδή. Πάει κάποιος που πηγαίνει στην τουαλέτα. Πάμε να κάνουμε χειραψίες τώρα. Ευχαριστώ πολύ κυρίες και κύριοι. Καλό βράδυ. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στις περιπέτειές μου. Σήμερα το θέμα είναι ταξί και λεωφορεία. Χρησιμοποιείτε ταξί? Πάρα ωραία. Λοιπόν, τα πράγματα έχουν αλλάξει στα ταξί κυρίες και κύριοι. Παλιότερα σήκωνες το χέρι σου, το ταξί σταμάτα και έμπαινες μέσα, έλεγες τον προορισμό σου, έφευγες. Τώρα είναι τελείως διαφορετικά. Τώρα σηκώνεις το χέρι σου, ο τύπος περνάει, κατεβάζει το παράθυρο με 80 χιλιόμετρα την ώρα μπροστά σου. Εσύ πρέπει να φωνάξεις τον προορισμό σου. Δηλαδή, αν βολεύει, τι θα γίνει? Παγάτη, έλα, όπα, πάμε! Φτάνεις, ευχαριστώ που με πήρατε, εδώ στη γωνία με αφήνετε. Εντάξει, δεν ξέρω αν σας έχει τύχει αυτό, να μπείτε σε ταξί και ο τύπος, ο ταξιτζής, να συνεχίσει τη συζήτηση από εκεί που την είχε αφήσει με τον προηγούμενο πελάτη. Μπαίνω μέσα, του λέω καλησπέρα και γυρνάει μου λέει, όπως σε βλέπω και με βλέπεις φιλαράκι. Πάνω σε ποιο θέμα? Αυτό που σου λέω. Καλά, εντάξει, συγγνώμη.
Το θέμα με το λεωφορείο είναι τελείως διαφορετικά. Στο λεωφορείο υπάρχουν δύο διαφορετικές ομάδες, η μέσα και η έξω. Τελείως διαφορετικές ομάδες. Όταν είσαι έξω και περιμένεις το λεωφορείο και ανοίγουν οι πόρτες και τους βλέπεις όλους μέσα έτσι. Και λες δεν υπάρχει περίπτωση, θα μπω. Αργήσεις, πρόχνεις, κατσουνάς, φτώνεις, βρίσκεις ένα τετραγωνικό εκατοστό έτσι. Σαν τον Gollum από τα Lord of the Rings. Ah, my precious. 2 λεπτά μετά, όταν σταματάει το λεωφορείο στην επόμενη στάση, τώρα είσαι από τους μέσα, ανοίγει η πόρτα, βλέπεις κάποιον έξω, λες καλά. Δεν βλέπετε, δεν χωράει. Δεν μπορεί να περιμένει 2 λεπτά για το επόμενο λεωφορείο. Εντάξει, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει. Οι οδηγοί λεωφορείων είναι τα πιο κατατονικά πλάσμα στον πλανήτη. Είναι σαν χελώνα που έχει καπνίσει μαριχουάνα. Είναι εκεί, οδηγούν έτσι. Ας δεν πάει αυτό στο Σύνταγμα. Το μόνο που τους ενθουσιάζει είναι όταν διασταυρώνονται με άλλο οδηγό λεωφορείου. Εκεί γίνεται χαμός. Ο Κώστας είναι αυτός, ρε! Κώστα, εσύ είσαι! Κώστα! Λοιπόν, το άλλο καταπληκτικό με τα λεωφορεία είναι ότι παίρνουμε απίστευτες στάσεις με το σώμα μας επειδή συμπιεζόμαστε με άλλο κόσμο. Και είναι κόσμος που δεν το ξέρουμε, έτσι. Δηλαδή, έχει τύχει να είναι μια κοπέλα εδώ και εγώ να είμαι εδώ. Δηλαδή, αν φρενάρει, τη γάμισα. Ναι, είναι απίστευτο όμως, γιατί εγώ είμαι πάρα πολύ κοντός και συνεχώς βρίσκομαι κάπως εδώ στη μασχάλη κάποιου. Δεν μπορείς να σπάσεις τον πάγο εδώ πέρα με τίποτα. Γεια. Καλή φάση. Ευχαριστώ που φόρεσες αποσμητικό. Το χειρότερο είναι όταν συμπιέζεσαι πάρα πολύ και βρίσκεσαι με κάποιον εδώ. Μάτι. Για 40 λεπτά. Και αυτή είναι πάντα μια random γιαγιά. Μετά από τα πρώτα 10 λεπτά βλέπεις ψυχή. Βλέπεις τα πάντα. Χούντα. Εμφύλιο. Μικρασιατική καταστροφή. Ευχαριστώ πολύ, κυρίες και κύριοι.